Γιατί να ξέρετε, και το λέω γιατί μπορώ να το πω, εγώ κάνω μια εκστρατεία πολύ μαζεμένη. Δηλαδή, οι βασικές μας εκδηλώσεις που κοστίζουν ήταν το Βελίδιο χθες και το Sporting την Τετάρτη, όλες οι άλλες μου συγκεντρώσεις, αν τις δείτε στο YouTube, είναι με ένα συγκεκριμένο μπάνερ που έχουμε τυπώσει το αλλάζω και το φέρνω πίσω από μένα έτσι πολύ σεμνό και ταπεινό, και με έναν κάμεραμαν που έχουμε εμείς, τον κύριο που βλέπετε εκεί, ο οποίος γυρνάει και παίρνει τη δική του κάμερα. Το λέω ότι υπάρχουν συνυποψήφοι που σε κάθε τους ομιλία έχουν τετρακάμερο, γερανούς, καμεραμάν, πουλ. Αυτό για να καταλάβετε ότι μιλάμε τη χρηματοδότηση κομμάτων και υποψηφίων, σημαίνει ότι αυτός ο συνυποψήφιος εξοδεύσει ένα κάρο λεφτά. Δεν εξοδεύσει τώρα, ξέρω εγώ, 50-60 εξοδεύσει εκατομμύριο. Άρα λοιπόν εδώ αρχίζει να υπάρχει ένα θέμα. Πώς και τι και με ποιο τρόπο. Αλλά θα δώσει αυτό δυο στην Ελλάδα. Που όλα είναι ό,τι δηλώσεις, όλα είναι θεωρητικά. Λοιπόν, άρα στοιχείο κρίσιμο της εξυγιάνσεως του πολιτικού μας συστήματος, ένας νόμος που θα ελέγχει, επειδή δεν πρέπει να έχει υποκρισία, θα επιτρέψει τις ιδιωτικές χορηγίες. Γιατί τελείως είναι υποκριτικό. Όχι λες σαν και αυτό που έχουμε φτιάξει τις βουλευτικές εκλογές που είναι μία ψηφιά, είναι για να λέμε ότι το κάνουμε. Λέμε για κάτι πραγματικό. Έτσι. Θα είναι ωραίο να γίνει και μακάρι να γίνει. Τώρα πάμε λίγο σαν της πολιτικής. Ωραία, μέχρι 22, γερά, τηλεοράσεις εγώ, συγκεντρώσεις, θα έρθείτε εσείς, θα κάνουμε εκλογικό το σώμα, θα πάμε να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και να κερδίσουμε. Τι γίνεται με τη χώρα. Όπως όλοι καταλαβαίνουν, εισερχόμαστε σε μια κατάσταση απροσδιόριστης πρόβλεψης. Όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά πλέον για το παγκόσμιο σύστημα. Ξέρετε, στην ιστορία, εμείς ιστορικοί λέμε ότι υπάρχουν περίοδοι τάξεως και περίοδοι χάους. Είναι κάπως σαν το εκρεμές. Ο δυτικός κόσμος έζησε μια πρωτοφανώς μακροχρόνια περίοδο τάξεως. Πρωτοφανώς μακροχρόνια. Την πιο μακροχρόνια περίοδο τάξεως που έχουμε γνωρίσει ως ανθρωπότητα τους τελευταίους αιώνες. Η περίοδος αναφέρομαι μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η ιδέα αν έχει άλλες 2-3 επιθέσεις και θεωρηθεί η Γαλλία ξανακά μια μη ασφαλής χώρα. Ήδη η γαλλική οικονομία ήταν έτσι και έτσι. Θέλω να πω αυτό ότι δημιουργούνται στο σύστημα μεγάλη παράδοση προσδιοριστίας. Και όλα αυτά πώς θα επηρεάσουν εμάς. Μας παντός θα μας επηρεάσουν. Πρώτα απ' όλα εμείς, για να προσδοκούμε σε ανάκαμψη οικονομία μας, θέλουμε γενικότερη οικονομική ευστάθεια στο παγκόσμιο σύστημα. Ενώ τώρα μπορεί να έχουμε το ακριβώς ανάποδο. Δεύτερον, και το ακόμα χειρότερο, κινδυνεύουμε σοβαρά να ξυπνήσει μια μέρα μια ευρωπαϊκή κυβέρνηση και να θεωρήσει τον Τσίπρα και την κυβέρνηση Ελλάδος συνυπεύθυνους για αυτό που γίνεται. Σας πενθυμίζω ότι όταν ήμασταν στη Μαδρίτη για την σύνοδο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, το ψήφισμα το οποίο τελικώς έβγαλε το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα και το οποίο καταψήφισε τότε η Νέα Δημοκρατία, στη λογική του να μην βγάλουμε προς τα έσοδα δικά μας, είναι ένα πάρα πολύ σκληρό ψήφισμα που καλεί την ελληνική κυβέρνηση, του κ. Τσίπρα, να αναλάβει τις ευθύνες στη φύλαξη των συνόρων και την δηλώνει από τότε, 20 μέρες πριν, ως υπεύθυνη για αυτό θα ακολουθήσει στην Ευρώπη από την απώλεια ελέγχου των ελληνικών συνόρων από την Ελλάδα. Αν τώρα κάποιος συνδυάσει τις δηλώσεις Καμένου, αν δεν μας δώσετε λεφτά θα σας στείλουμε τσιχαντιστές. Δεν είναι ότι το έκανε ο Καμένος, για να παρεξηγηθώ, είναι βλάξα, αλλά όχι τόσο. Λοιπόν, αλλά προσέξτε, και του Κοτζιά. Αλλά προσέξτε, δεν χρειάζεται να το έκανε. Το ότι το είπε είναι αρκετό για να μπορεί να γίνει αντικείμενο πολιτικής κριτικής και πολιτικής χρήσης από μια άλλη πλευρά. Αν αυτό το αρχίσει, μπήκαν από τη Λέρο, είναι ο Καμένος, τα από Κοτζιάς και έχουν 500.000 και θα μας φέρουν σε εμάς και η Αυστρία βάζει φράχτη και η Ουγγαρία βάζει φράχτη και τα Σκόπια θέλουν να βάλουν φράχτη και ο Τσίπρας δεν τηρεί τη συμφωνία. Δηλαδή γίνεται ένα πράγμα, το πάζελ του οποίου η συνολική του εικόνα εξελίσσεται πάρα πολύ άσχημα. Και εγώ δηλαδή, που έλεγα πρώτων εκλογών της 25 Ιανουαρίου ότι αν ψηφίσουμε ΣΥΡΙΖΑ θα αυτοκτονήσουμε και με θεωρούσαν περισσότερο υπερβολικό και τρομολάγνο, ομολογώ ότι και εγώ δεν περίμενα, ρε παιδάκι μου, να πηγαίνω τόσο χάλια. Περίμενα ότι θα κάνω καταστροφές, αλλά
Ομολογώ ότι έπεσα έξω. Είναι πολύ χειρότεροι από ό,τι τους περίμενε. Είναι εξαιρετικά χειρότεροι. Λυπούμε γι' αυτό, αλλά είναι έτσι. Είναι πολύ χειρότεροι. Δεν έχουν έναν τομέα στον οποίο μπορεί να πει, παιδάκι μου, ότι κάπως κρατιούνται. Ακόμα και το γεγονός ότι μείναμε στο ευρώ, έχουμε μείνει στο ευρώ με τον λάθος τρόπο. Βάζοντας 200 φόρους. Άρα η οικονομία μας δεν έχει καμία ελπίδα ανάκαμψης. Η συνταγή του μνημονίου της αριστεράς δεν έχει καμία ελπίδα. Θα μείνετε ο Σαμαράς τα καλύτερος, ναι, ήταν καλύτερος είναι η απάντηση. Μπορεί να μην ήταν ιδανικός για εσάς και να έχετε χιλιάδες διαφωνίες, αλλά ήταν σίγουρα καλύτερος. Διότι τώρα τι έχει γίνει? Τώρα η ανάκαμψη οικονομίας μας που ξεκίνησε πέρσι έχει ήδη ανακοπεί. Η ζημιά που έχει υποστεί η οικονομία το 8μηνο της δίθεν διαπραγμάτευσης του Γιάννη με έναν Νι είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν είναι καθόλου αστείο, είναι πολύ σοβαρό. Η ζημιά αυτή δεν περιμένει να πληρωθεί από τον Γερμανό φορολογούμενο και τον Γάλλο φορολογούμενο και τον Ιταλό φορολογούμενο. Η ζημιά αυτή θα πληρωθεί από εμάς. Και να πούμε κάτι. Και το δίκαιο είναι να πληρωθεί από εμάς. Εμείς το κάναμε. Ο Γερμανός το πληρώσει. Πώς θα γίνει αυτό? Τώρα προσέξτε και το άλλο. Και η συνταγή που έχουν κάνει είναι λάθος. Διότι αντί να περικόψουν δαπάνες, να προχωρήσουν γρήγορα τις μεταρρυθμίσεις, να κάνουν γρήγορες ιδιωτικοποιήσεις, αυτοί ακολουθούν την οδό του να μην πειράξουν καθόλου το κράτος και να αυξήσουν τους φόρους, λέτε ό,τι χειρότερο. Αλλά δεν είμαστε και στο 10. Το 10, ναι, το 10 είχαμε όλοι και λίγο λίπος να κάψουμε. Το 15, το 16, για ποιος αντέχει τώρα μέτρα? Είμαστε όλοι πεθαμένοι. Είναι τα μαγαζιά μας στο κόκκινο. Είναι τα κτίρια μας ξενίκιαστα. Είναι οι τραπεζικοί μας λογαριασμοί άδειοι και δεν συμβαίνει. Θέλω να πω ότι η γενικότερη κατάσταση είναι εξαιρετικά σύνθετη. Πιστεύω ότι θα γίνει ανακεφαλαιοποίηση. Δεν πιστεύω να είναι τόσο τρελή και να μην προλάβουν να κάνουν ανακεφαλαιοποίηση. Δεν θέλω να το πιστεύω αυτό καθόλου. Άρα νομίζω το κούρεμα ως ένα άμεσο ενδεχόμενο πιστεύω να το γλιτώσουμε. Φοβούμαι ότι σε κάποιο σημείο διαδρομής, ώστε υπάρχουν τα capital controls, εάν δεν βγαίνουν τα νούμερα, μπορεί να μην κάνουν κούρεμα, να κάνουν έναν έκατο φόρο στις τραπεζικές καταθέσεις. Απλώς και μόνο για να τους πούμε τα νούμερα. Είναι αριστεροί, δεν καταλαβαίνουν πώς δουλεύουν τα λεφτά, άρα είναι πολύ πιθανό να υποτιμήσουν τον κίνδυνο. Διότι να ξέρετε, αν πήγαν τα capital controls, αυτό που είχε επικρατήσει στο ΣΥΡΙΖΑ και αυτό που έλεγε ο Τσίπρας ο ίδιος, είναι εντάξει. Με 400 ευρώ τη βδομάδα η δική μας προφόρη είναι αγαρά. Δεν μπορώ να κάνω και παραπάνω. Δεν μπορούσα να καταλάβει το μυαλό του, ρε παιδάκι μου, τη ζημιά στον κύκλο τον οικονομικό. Ότι θα μπορώ να κάνω εισαγωγές εταιρείες, άρα οι εταιρείες θέλουν να εισάγουν υλικά για να κάνουν εισαγωγές, μπορούν να κάνουν εισαγωγές. Ότι θα βλάψουν την ψυχολογία της αγοράς και θα βγει να πέφτει ο κύριος Λιανική. Αυτό είναι το κεφάλαιο. Δεν πέρασε το μυαλό του καθόλου του Τσίπρα. Είναι θέμα ότι δεν πέρασε από το μυαλό του ή υπάρχει όχι, αυτή τα σχέδια, δεν είναι κανένα σχέδιο. Δεν υπάρχει σχέδιο. Άμα υπήρχε σχέδιο θα λέγαμε έχουμε ένα σχέδιο, δεν έχουμε κανένα σχέδιο. Έχουμε ένα άλλο σχέδιο. Εγώ σου λέω ειλικρινά τη γνώμη μου, γιατί σου δεν κρύβομαι. Έχω έναν άσχετο. Εγώ τον Τσίπρα δεν θα τον έπαιρνα σε εκδόσεις Γεωργιάδης, τον λόγο του μίσμου. Ούτε για να κουβαλάει τα βιβλία από το φορτηγό και το βιβλίο. Είμαι σίγουρο ότι είναι ανοίξει εκείνη την κατηγορία των υπαλλήλων που μόλις θα με ξέρω εγώ λακκούβα με νερό θα σκότωται και θα είναι μέσα στο νερό. Τόσο ανίκανος είναι. Αυτός είναι μόνο για να πουλάει ότι είναι ξέρω εγώ γλυκό και καλό παιδί. Τίποτα άλλο. Και το ψηφίζουν λέει γιατί είναι καλό παιδί. Δεν το ψηφίζει κανείς να βρει καλό πρωθυπουργό. Το ψηφίζουν γιατί λέει καλό παιδί. Έλαξτε και πάγια. Δεν είναι και καλό παιδί σημαντικό. Γιατί αν προσφέρθηκε στο κουβέρι, προσφέρθηκε στο Αγαβάνο, είναι killer. Αλλά μέσα αυτό δεν φαίνεται. Στο Αγαραμόπουλο βεβαίως. Και στο Αγαραμόπουλο, φυσικά. Αυτό είναι αντίσταση. Δείχνει καλό παιδί, δεν είναι ότι είναι. Δείχνει. Έχει το baby face αυτό το οποίο. Όχι, είναι θέλει την εξουσία, τίποτα άλλο. Το νοιάζει κάτι καρέκλα, χρόνια. Αφού είσαι την εξουσία κάνει τα πάντα, δεν έχει καμία αμβολία. Είναι τρομερά αξιομανή και αυτό και τώρα καθήκη όλα έχει πάει τα μομπλά. Καλό σακάκι, πάει καλό εξουσία. Τώρα είναι. Το παίζουν χωρίς γραβάτα τη συστημική και τα κοστούμια που φοράνε είναι το 3.000 μας. Είναι ένα αστείο, διαδράς. Τέλος πάντων. Η γραβάτα τους μάλλον. Λοιπόν, εγώ μου βλέπετε πάντα με γραβάτα. Ξέρετε γιατί. Ο Χρήστος Νακομενίδης έγραψε ένα καταπληκτικό. Μετά το Τσίπρα
Θα φοράμε γραβάτα και για να πάμε στο περίπτερο. Εγώ το έχω κάνει πιο υπερβολικό και λέω πιο τον άκρον εγώ γνωστόν. Και είπα όχι, λέω Χρήστο, μετά το Τσίπρα θα φοράμε γραβάτα και στις πιτζάμες. Ούτε στο λίπεδο δεν θα μας σκεφτόμαστε ότι θα συζητήσει. Λοιπόν, τώρα, θα πείτε δηλαδή όλα είναι μαύρα και άσπρα και ζωφερά. Κοιτάξτε, εγώ πάντα είμαι αισιόδοξος. Το ποτήρι το βλέπω πάντα μισογεμάτο. Τι καλό μπορεί να μας φέρει ο Αλέξης Τσίπρας τώρα. Τι καλό. Ποια μέτρα, τα μέτρα τα λάθος μέτρα περνάει. Άμα πέταγε τα σωστά μέτρα, άμα δηλαδή έφερνε κατά συνδικαλιστικού νόμου ο Τσίπρας, θα ζούμε να πάλι κάποιο το τρόπο και τον πέρασε. Ο Τσίπρας περνάει φόρους. Αυτά μέτρα δεν θα περάσουν. Αυτά είναι τα μόνα που δεν θα περάσουν. Άρα δεν είναι έτσι. Τις Κυριακές κάτι δεν τις περάσει ακόμα, το τιμή είναι ακόμα, δεν είναι σεζόν. Περίμενε. 2-3 μπορεί για να περάσει και τώρα είναι σε φάση αδυναμίας. Είναι σε τόσο μεγάλη φάση αδυναμίας που αν του πει η Τρόικα γράψει ότι γάιδα σου πετάει, το μόνο που θα του πει είναι θέλει να βάλω την τουρμπίνη να κάνει προφές ή θέλετε μόνο να πηγαίνει ευθεία. Να του πει ο Τσίπρας. Λοιπόν τώρα, ποιο είναι το ελπιδοφόρο. Είναι η πρώτη μας πραγματική ευκαιρία μετά από 40 χρόνια να σπάσουμε την ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς. Γιατί είναι η πρώτη μας ευκαιρία. Γιατί από εκεί που οι αριστεροί ήταν τα καλά παιδιά, οι άγιοι, οι κοινωνικά ευαίσθητοι, ενώ εμείς ήμασταν κοινωνικά ανάλγητοι, οι καλοί άνθρωποι, ήμασταν οι κακοί, οι τίμοι άνθρωποι, ήμασταν διεφθαρμένοι κτλ. Τώρα έχουν μπει με τα μούτρα σε όλα. Όπως την κοινωνική ευαισθησία τα έχουν κάνει θάλασσα. Επίδομα θέρμανα στο μισό, τα κοινωνικά υποδόματα δεν πληρώνονται, οι φόροι αυξάνονται, οι συντάξεις κόβονται το πρώτο ευρώ και καλά τις κόψανε για φόρο υπέρ του ΕΟΠΗ, αλλά ο ΕΟΠΗ δεν έχει πάρει ούτε 1 ευρώ από όλα αυτά πάνω να συντρίβεται του προπολογισμού, δηλαδή ένας φόρος κανονικότατος. Στο θέμα της διαφοράς δεν τους προλαβαίνεις. Δηλαδή αυτά του φλαμπουράρι, ας πούμε, είναι αδιανόητα πράγματα. Αν τα κάνει υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, τον είχαν σταυρώσει τώρα. Και εκεί φαίνεται και πόσο μεγάλο πλεονέκτημα επικοινωνιακό έχουν. Το οποίο όμως είναι το χρόνο, η πραγματικότητα θα φθείρει αναπόφευκτα. Και άρα εμείς πρέπει να αξιοποιήσουμε αυτό το μεσοδιάστημα για να ανασυντάξουμε τη Νέα Δημοκρατία. Και αυτή τη φορά η Νέα Δημοκρατία, προσέξτε, να τολμήσει να κάνει την ιδεολογική σύγκρουση με την αριστερά. Γιατί αν δεν κάνουμε τώρα την ιδεολογική σύγκρουση με την αριστερά, που μας δίνει αυτή την πολύ μεγάλη ευκαιρία ο Τσίπρας, θα βρουν ένα καινούργιο κουστούμι και ένα καινούργιο παραμύθι και θα μας κατασκοτούν όλα 40 χρόνια. Άρα το μόνο καλό που μπορεί να φέρει η περίοδος Τσίπρας στην Ελλάδα είναι να απαλλαγούμε από την αριστερά μια και καλή. Δείτε τώρα χώρες όπως η Ρουμανία, ας πούμε, πόσο πίσω ήταν και με τι ταχύτητα φεύγουν μπρος. Σε λίγο η Ρουμανία και η Βουλγαρία θα είναι πολύ πιο μπροστά από εμάς. Δυστυχώς. Και εμείς οι έξυπνοι που λέγαμε η Βουλγαρία και η Ρουμανία θα τους βλέπουμε και θα τους χαιρετάμε. Έτσι πως πάμε. Για ποιο λόγο? Διότι αυτοί έχουν πάρει μεγάλα αντισώματα αντιαριστερά από την εποχή του κομμουνισμού. Και άρα μπορούν να κάνουν αυτά που πρέπει, ενώ η δικιά μας κοινωνία, επειδή τα βρήκε όλα εύκολα και ωραία, δεν έχει κάνει αυτά τα οποία πρέπει. Δεν είχαμε τα ανάλογα αντισώματα. Ναι, εγώ ξέρετε την αριστερά, θεωρώ ένα είδος εγκεφαλικής βλάβης. Δηλαδή το πρώτο σώμα να κάνω. Τουλάχιστον τα αλήθεια αριστερό είναι στα σώματα. Δηλαδή, υποπία είναι για μας κοιτώ. Η αριστερά είναι ο χώρος της ουτοπίας. Είναι σαν να λέμε, παίρνουμε σε ένα φιλολογικό κύκλο Πανασό και συζητάμε πως θέλουμε άλλο κόσμο. Παίρνει εκεί είναι ωραίο πράγμα. Εγώ θέλω κόσμο να είναι μπλε, θέλω να είναι πράσινο, να είναι κόκκινο, εντάξει. Αν όμως πάμε να φέρει τον τρόπο της ουτοπίας αναγκαστικά στην πραγματικότητα, και επειδή η πραγματικότητα έχει τη συνήθεια να μην προσαρμόζεται στην ουτοπία που θες εσύ, τότε ξεκινάει το επόμενο αριστερό που είναι άμα δεν προσαρμόζει την πραγματικότητα, θα την προσαρμόσω δια της βίας. Και αρχίζει ο λογοκροτισμός. Αυτό κάνουν. Στη δική μας εκδοχή δεν κάνουν αυτό. Κάνουν κάτι ακόμα πιο περίεργο. Λένε αν δεν προσαρμόζει την πραγματικότητα, τόσο χειρότερο είναι την πραγματικότητα. Αυτοί περιμέναν μέχρι τελευταία στιγμή ότι η Ευρώπη θα υποχωρήσει να του δώσει τα λεφτά. Το ξέρετε. Τώρα πια το καταλάβανε. Αλλά μέχρι και τη μέρα που κλείσανε τις τράπεζες, μην έχετε καμία αμφιβολία. Ο Τσίπρας πίστευε ότι κλείνοντας τις ελληνικές τράπεζες θα τρομάξει η Ευρώπη, θα του δώσει τα λεφτά. Αυτό νόμιζε, γι' αυτό τις έκλεισε. Δεν του είχε περάσει καθόλου η ιδέα από το μυαλό ότι κλείνοντας τις τράπεζες βλέπει τον εαυτό του περισσότερο από την Ευρώπη. Αυτό το είχε καταλάβει.
Κάπου εκεί πρέπει να σπάσουμε το Βαρουφάκη, γιατί μάλλον τότε κατάλαβε ο Τσίπρας ότι αυτά που του έλεγε ο Βαρουφάκης ήταν μπουρδες. Δεν το καταλάβει μέχρι τότε. Απλώς το κατάλαβε γιατί γινόταν πια αλλιώς. Μέχρι τότε πίστευε σίγουρα ότι μόλις τους εκβιάσουμε οι Ευρωπαίοι θα πούνε πού ήσουν είναι καλό με τον Αλέξη να πάρει τα λεφτά. Αυτό νόμιζε. Και έτσι παρέσυρε και όλη την ελληνική κοινωνία σε αυτή την ουτοπία και η ελληνική κοινωνία πληρώνει και θα πληρώσει πολύ ακριβά προφανώς αυτή την ουτοπία. Νομίζω λοιπόν πρέπει να ανασταθούμε πάρα πολύ γρήγορα. Και ιδεολογικά και πολιτικά. Καλύτερη ελπίδα από τη Νέα Δημοκρατία δεν έχει ο τόπος για να μην κοροϊδευόμαστε. Εγώ δεν λέω ότι η Νέα Δημοκρατία είναι το ιδανικό κόμμα προς Θεού. Έχει πολλά προβλήματα. Έχει μια βαθιά κρατική στην κοινοτροπία χρόνια που πρέπει να πολεμήσουμε. Έχει τεράστια αναξιοκρατία στον τρόπο που χειρίζεται τα στελέχη της. Έχει κλειστές πόρτες και πετηρίδες απίστευτες που θυμίζουν Σοβιετική Ένωση. Αλλά με όλα αυτά τα στραβά που έχει, παραμένει η καλύτερη ελπίδα που έχει η Ελλάδα σήμερα. Είναι το κόμμα, παιδιά μου, να παλιόμαστε. Με όλα τα λάθη που μπορεί να καταλογίσει κανείς στη Νέα Δημοκρατία, κατά βάση τις σωστές επιλογές της χώρας πάντα στη Νέα Δημοκρατία γίνονται. Αυτό πρέπει να κάνουμε και τώρα, δεν γίνεται αλλιώς. Απλώς τώρα δεν έχουμε την πολυτέλεια του χρόνου και πρέπει να το κάνουμε γρήγορα. Επειδή πρέπει να το κάνουμε γρήγορα και μέχρι στιγμής την πολιτική πιο γρήγορα στο moment δεν έχει υποδηθεί κανένας, γι' αυτό ψηφίζουμε Άδωνη Γεωργιάδη. Θα μου επιτρέψετε επικουρικά να πω και το εξής. Αυτό που ελέγχθη προηγουμένως ότι χρειαζόμαστε και ένα που να είναι από τον πραγματικό κόσμο, θέλω να σου πω ότι ασχέτως της δικής μου εκλογής, επειδή μου αρέσει με τους ανθρώπους που ακούν να μεταφέρω τις πολιτικές μου εμπειρίες, θέλω να πω πραγματικά ότι δεν πρέπει ποτέ να ψηφίσουμε ανθρώπους που δεν έχουν δουλέψει στον πραγματικό κόσμο. Αυτό δηλαδή, εγώ τώρα είμαι εδώ, μπορεί αύριο να μην είμαι ακόμα βουλευτής, δεν έχει σημασία. Κανείς δεν ξέρει το πολιτικό μέλλον ενός εκάστου. Ως πολίτης προς πολίτη σας λέω, όταν πηγαίνετε στην κάλπη, μην ψηφίζετε ανθρώπους που δεν έχουν δουλέψει στον πραγματικό κόσμο ποτέ τον κοντόνο ποτέ. Θα σας πω τώρα μία ιστορία για το πώς χρεοκόπησε η Ελλάδα. Δεν θα σας πω τα ονόματα, μόνο και μόνο γιατί δεν θέλω να φανεί ότι το κάνω για λόγους άλλους. Αλλά σας διαβεβαιώ ότι θα σας περιγράψω μια απόλυτη πραγματικότητα. Όπως την έχω ζήσει εγώ ο Άδωνης Γεωργιάδης. Είμαι το 2000, δεν λέω ημερομηνία, γιατί θα φανεί ποια κυβέρνηση είναι. Δεν θέλω. Πάντως είμαι ακόμα βουλευτής του λαού. Είμαι στο εντευτήριο της Βουλής, διαβάζω μια εφημερίδα και έχει ένα πρωτοσέλιδο πολύ αρνητικό για ένα υπουργείο. Τους κατηγορεί ότι έχουν κάνει κάτι πάρα πολύ κακό. Όπως κατεβάζω την εφημερίδα, απέναντί μου είναι ένας υφυπουργός αυτής της κυβερνήσεως και αυτού του υπουργείου το οποίο κατηγορεί ελευθερωτική εκείνη την ημέρα. Τον ήξερα εγώ καλά, οπότε μου λέει με το θάρρος της ορεινίας μας, πώς σου φαίνεται Άδωνη αυτό που μας κατηγορεί η εφημερίδα. Λέω εγώ, ανοησίες. Μου λέει γιατί η μόνη πραγματική κατηγορία που μας απευθύνει κάποιος που δεν κάνει απολύτως τίποτα. Όταν λες σε κάποιο πολιτικό αυτή η φράση, περιμένει να υπερασπιστεί το έργο του και να σου πει ότι κοίταξε να δεις, είμαι υπερβολικός, γιατί αυτό που λένε είναι. Λοιπόν, μου απαντάει ο φίλος μου αυτός με ενθουσιασμό. Το ήξερα ότι είσαι έξυπνος. Συγγνώμη, εγώ σε βρίζω και εσύ μου λες είσαι έξυπνος. Μα μου λέει, δεν με έχει καταλάβει πως λέει η πολιτική της Ελλάδας, εγώ είμαι πολύ φρέσκος. Θα σου δώσω μια συμβουλή για να ξέρεις, ώστε το μέλλον από όταν γίνεις υπουργός, να έχεις πάρει τα μέτρα σου. Δεν σου ακούω. Μου λέει, εγώ πάει μασκάτα, μπήκα στο Υπουργείο, με φώναξε ο προϊστάμενος μου υπουργός και μου είπε, θα έρθει το πρωί, θα διαβάζεις τις εφημερίδες σου, θα πίνεις τον καφέ σου, θα κάνεις τα ραντεβού σου, θα κάνεις τα ρουσφέτια σου και θα φεύγεις να πας στο σπιτάκι σου. Άμα μάθω ότι ασχολήθηκες να λύσεις ένα οποιοδήποτε θέμα, θα σε πετάξω το παράθυρο. Εγώ έχω μείνει έκπληκτος. Γιατί ξέρετε, όταν μπαίνεις στη Βουλή και είσαι φρέσκος, έχεις μια ζέση τρομερή, ας πούμε, και μια. Μπαίνεις να αλλάξεις τον κόσμο, ας πούμε, κτλ. Πώς αισθάνεσαι ότι δεν μπορεί να σε συγκρατήσει κανείς, ρε παιδάκι. Και λέω, μα γιατί, ρε παιδί, πόσες φορές θα γίνεις υπουργός της ζωής σου να πιάνεις 5 πράγματα. Μου λέει, γιατί στην Ελλάδα, ξέρετε, έχει απόλυτο δίκιο, στην Ελλάδα, ποινή στην πολιτική υπάρχει μόνο στη δράση και ποτέ στην αδράνεια.
Αν δεν κάνεις τίποτα, δεν θα ενοχλήσεις κανέναν. Αν δεν ενοχλήσεις κανέναν, όταν θα έρθει η ώρα του ανασχηματισμού, θα πει ο Πρωθυπουργός σου: τι καλό παιδί ο Άδωνης, είναι εκεί, δεν ακούει τίποτα εναντίον του, άστο να παραμείνει. Αν όμως αρχίσεις να λύνεις προβλήματα, αυτοί οι οποίοι ενοχλούνται από τη λύση, γιατί ζούσαν από το πρόβλημα, γιατί πάντα ζει κάποιος από το πρόβλημα, θα κάνουν μεγάλη φασαρία. Αυτοί όμως οι οποίοι θα αποφεληθούν από τη λύση του προβλήματος, δεν το καταλάβουν ότι τους ωφελεί, για να συμπερασπιστούν. Οπότε γύρω από το πρόσωπό θα υπάρχει μια διαρκής φασαρία. Όταν θα φτάσει η ώρα του ανασχηματισμού, θα πει ο Πρωθυπουργός: καλό παιδί ο Άδωνης, αλλά πολύ φασαρία κάνει. Βγάλτε να βάλουμε κανένα καλή ουσία. Και κάπως έτσι μου λέει θα τελειώσει σύντομα η πολιτική σου θητεία. Το θυμήθηκα σήμερα, γιατί το πρωί στη Χαλκίδα και είχε έρθει το νοσοκομείο ταξί του κόσμου να μου μιλήσει ένας τραυματιοφορέας. Αυτός που μου είπε: κύριε Γεωργιά, θα σας πω κάτι πολύ εντυπωσιακό. Τι σας ακούω? Ξέρετε, λέει ένας υπουργός υγείας, όλη την ημέρα το νοσοκομείο σας έβριζε. Ακόμα και όταν φύγατε, που είχε έρθει ο Βορύτης, πάλι εσάς έβριζε. Και έλεγα εγώ: μα τώρα έχει αλλάξει ο υπουργός, αλλά αυτοί έβριζαν πάλι εσάς. Τώρα λέει 1,5 χρόνο μετά, όλη την ημέρα έγιναν τι καλός που έρθει ο Άδωνης, δεν μπορούσε να ξαναγυρίσει, να μείνει λίγο ακόμα. Τους λέω εγώ: μα ρε παιδιά, αυτόν τον είχατε πεθάνει στο βρίσιμο. Ναι, αλλά έκανε δουλειά ο άνθρωπος, δούλευαν τα πράγματα. Λοιπόν, αυτό ξέρετε, είναι η Ελλάδα. Αυτό είναι η Ελλάδα. Είναι εντυπωσιακό ότι είμαστε έτσι. Ξέρετε, αν δεν αλλάξουμε αυτή την νοοτροπία, δεν πρέπει να το δούμε. Θα σωζόμαστε παροδικά και θα ξαναγυρνάμε στην καταστροφή. Απόδειξη δε, επειδή δεν μας καθόλου να παιδεύω το λαό, είναι ότι πρώτης κρίσεως, όποιος πολιτικός πήγε να κάνει στην Ελλάδα 5 πράγματα, ο σοφός ελληνικός λαός τον έβγαλε από την πολιτική γρήγορα και ωραία και με συνοπτικές διαδικασίες. Δεν επιβίωσε ούτε ένας προσπάθησε να κάνει. Είναι εντυπωσιακό. Όποιος προσπάθησε να κάνει πήγε σπίτι του. Με την ψήφο του λαού πάντα εννοώ. Τι έχει αλλάξει τώρα? Ποιος εννοείται? Δεν έχει σημασία ποιος εννοώ. Όσους πάνε στο μυαλό που να κάνουν 5 πράγματα στην Ελλάδα, θα τους δείξουν ότι πήγαν σε πολιτική αποστασία πολύ γρήγορα. Προσέξτε τώρα. Τι έχει αλλάξει τώρα? Τώρα έχει αλλάξει η κρίση. Η κρίση είναι που μας αλλάζει αναγκαστικά. Μοιάζει με το αρχαίο κείμενο του Πλάτωνα στο Σπήλαιον, στο οποίο ο Πλάτων περιγράφει τους δεσμότες και τους φυλακισμένους, οι οποίοι φυλακισμένοι είναι όλοι βολεμένοι. Και όταν κάποιος ξυπνάει για να καταλάβει ότι είσαι ένα παραμύθι και πρέπει να αλλάξει και να βγει έξω, δεν ξέρω διαβάσει το Σπήλαιο, την πολιτική του Πλάτωνος, και πάει να βγει έξω και να ανέβει τη φόρα και τον ήλιο και να πονέσει τα μάτια και να πάσει με τόσο αυτή τη δοκιμασία, η αρχική έναρξη, η αφετηρία αυτή τη διαδικασία της αυτογνωσίας έρχεται από ένα εξέφνης. Λέει ο Πλάτων, του συμβαίνει ένα ξαφνικό γεγονός, κάτι που τον ξεβολεύει δηλαδή, και αυτό τον αναγκάζει να κάνει την πορεία προς την αυτογνωσία. Δεν την κάνει από μόνος γιατί θέλει. Γιατί αλλιώς είναι πολύ ωραία να είσαι ξεβολευμένος και να νομίζει ότι όλα πάνε καλά και να μην θέλει τίποτα. Το εξέφνης στο συλλογικό μας επίπεδο τώρα είναι η κρίση. Άρα τώρα το μεγάλο μας στοίχημα ποιο είναι? Να αξιοποιήσουμε αυτή την κρίση, φυσικά μέσα από μια μεγάλη δοκιμασία αναμφίβολα, αλλά εξερχόμενοι στο τέλος να έχουμε μια πολύ καλύτερη χώρα. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα της γενιάς μας τώρα. Προσωπικά είμαι βέβαιος ότι αν αναστάξουμε την δημοκρατία γρήγορα, αξιοποιήσουμε τη μεγάλη καταστροφή που φέρει ο Τσίπρας στη χώρα και ανατρέψουμε την ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς, για να κάνουμε γρήγορα στην πατρίδα μας αυτά που πρέπει να γίνουν εδώ και 50 χρόνια και δεν είχαν γίνει, και να τα κάνουμε όχι που μας το λέει η Τρόικα, αλλά γιατί αγαπάμε την Ελλάδα και θέλουμε να τη δούμε να πηγαίνει μπροστά, η χώρα μας θα ανακάμψει πάρα πολύ γρήγορα. Και θα είμαστε περήφανοι που το κάναμε. Εγώ στην πολιτική είμαι μόνο γι' αυτό. Μόνο αυτό θέλω να κάνω. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου να γίνω διαχειριστής της εξουσίας. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου να το παίζω πρωθυπουργός ή υπουργός. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου να είμαι στην πολιτική αν βλέπω τα προβλήματα και δεν πάω να τα λύσω. Θέλω να λύσουμε τα προβλήματα και ξέρετε θέλω και πολύ. Ποιο είναι το μεγαλύτερο μου όραμα? Να μην πηγαίνουμε έξω και να γυρνάμε με το συναίσθημα τι κρίμα που δεν είναι η Ελλάδα έτσι. Αυτό θέλω να μην το ξαναζήσουμε. Να πηγαίνουμε έξω και να γυρνάμε και να λέμε τι ωραία που την έχουμε φτιάξει στην Ελλάδα μας.
Αυτό θέλω να κάνω. Και να είστε βέβαιοι ότι μπορεί να γίνει. Βεβαίως, θα έχουμε πολλές μεταβολές, θα χρειάζεται να συζητήσουμε σοβαρά θέματα. Εγώ θα ξεβολευτούμε. Εγώ πρέπει να σας πω ότι στην πολιτική μου έχω σκοπό να θέσω στην πορεία του χρόνου και να δω στον θέσεων που θα έχω μεγάλους προβληματισμούς. Παραδείγματος χάρη να θέσω έναν τώρα. Νομίζω το πιο μεγάλη τομή που μπορούμε να κάνουμε στην Ελλάδα είναι να αλλάξουμε το σύστημά μας από κοινοβουλευτική δημοκρατία σε προεδρική δημοκρατία. Κυρίως για να αποκτήσουμε επιτέλους πολιτική σταθερότητα, να αποκτήσουμε διάκριση εκτελεστικής και νομοθετικής εξουσίας και άρα να μπορούμε να έχουμε ένα περιβάλλον που θα μπορεί να δίνει ελπίδα. Θα πρέπει να φτιάξουμε ένα σύστημα, δεν ξέρω αν το ονομάσουμε συνταγματικό δικαστήριο κάπως αλλιώς, που σε εξάμηνο το πολύ θα αποφαίνεται για όλες τις επενδύσεις και ό,τι αφορά την συνταγματικότητα των νόμων. Είναι τελείως αδιανόητο να πρέπει να κάνει κάποιος μια επένδυση στην Ελλάδα και να μπορεί να έχει δικαστικές διαμάχες δεκαετιών. Βλέπε Κώστα Ναβαρίνο και άλλα. Αυτό πρέπει να λύνεται γρήγορα. Γιατί δεν φτάνει μόνο να έχει φτιάξει το κατάλληλο οικονομικό περιβάλλον. Πρέπει και ο επενδυτής να ξέρει ότι μπορεί να κάνει δουλειά και δεν θα κινδυνεύει. Άρα αυτό δεν το λύσεις. Θα πρέπει να βρούμε όντως τρόπους στη δικαιοσύνη να επιταχυνθεί. Στην Ελλάδα έχουμε προβλήματα, στην πραγματικότητα, μία απόδοση δικαιοσύνης από την καθυστέρηση. Προηγουμένως το μεσημέρι ήμουν στη Λιβαδιά με ένα πάρα πολύ καλό παιδί κατασκευαστή, ο οποίος μου έλεγε, είχε ξεκινήσει να χτίζει 9 κατοικίες στα Ράχο. Ένας εκεί τοπικό, ένα λαμόγιο, πήγε και έκανε ψευδές στην αστική υπηρεσία, όχι καταγγελία, πώς το λένε, δήλωση, ότι είχε μια μεγάλη έκταση και του είπαν 400 μέτρα από το δικό του οικόπεδο. Ως εκ τούτου του σταμάτησε την κατασκευή. Αυτό τα καταφανώσε, δεν το εξηγούσε γιατί πήγε στο δικαστήριο, εκδικάστηκε μετά από 4 χρόνια, κέρδισε τη δίκη, έκανε έφεση τώρα αυτός, έκανε 2 χρόνια μπροστά του. 4 χρόνια έχει σταματήσει όλη η επένδυση, επειδή είναι αυτό το πράγμα. Σου λέει το δικαστήριο κάτω και εσύ μείνεις μετά για διαφυγότητα κέρδη και αγωγή. Αυτό άλλα 15 χρόνια. Ναι, δεν γίνεται όμως έτσι. Πρέπει να τα λύνουμε γρήγορα αυτά, να λύνουμε γρήγορα για να μπορούμε να γεννάμε θέσεις εργασίας και προχωράει η οικονομία. Πρέπει να λύνουμε γρήγορα, είναι βασικά για να μπορεί να κάνεις δουλειά σε αυτή τη χώρα. Λοιπόν, πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά θέματα και μεγάλα θέματα. Τώρα, τα σοβαρά και τα μεγάλα θέματα, παιδιά, δεν είναι ποιος υποστηρίζει ποιον στη σωματική διαδικασία, έκανε με τον ένα ο Καραμανλής, με τον άλλο ο Σαμαρά, με τον τρίτο Εξωβορίδη. Δεν είναι αυτά τρίχες. Αυτό που έχει σημασία είναι τι θέλει να κάνει ο κάθε υποψήφιος. Αυτό που έχει σημασία. Τι θέλει να κάνει. Εγώ θέλω να κάνω αυτά. Σας αρέσουν να ψηφίσετε. Δεν σας αρέσουν να ψηφίσετε κάποιον άλλον. Αυτά είναι που να κάνουμε. Άμα δεν γίνουν αυτά, ο νόμος δεν θα φτιάξει. Σας το λέω ειλικρινά, δεν υπάρχει να φτιάξει. Και όταν λέω να νικήσουμε την ιδεολογική ηγεμονία της αριστεράς, σημαίνει να επαναφέρουμε στην πατρίδα μας και την έννοια της αξιοκρατίας και την έννοια της προσπάθειας και την έννοια της πειθαρχίας. Είναι πράγματα που τα έχουμε χάσει στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα νομίζουμε ότι η δημοκρατία είναι κάνω τη γουστάρω. Δεν είναι αυτό η δημοκρατία. Αυτό είναι συνοσία. Αυτό είναι ένα παράδειγμα άλλο από τη ζωή μου ως βουλευτής. Γιατί τι ωραίο πράγμα είναι, τι εμπειρία είναι η πολιτική. Εγώ σας εύχομαι να δείτε και εσείς την πολιτική. Είναι μεγάλο σχολείο η πολιτική. Είμαι βουλευτής, 1,5 χρόνο, 2. Ένα πολύ καλό μου φίλος, μεγάλο επιχειρηματίας από τη Νέα Υόρκη, Χιώτης, στην καταγωγή, Αύγουστος μήνας, μπαίνει αλαφιασμένος στο γραφείο, αλαφιασμένος. Και μου λέει, Αδωνάκο μου, γρήγορα μου πήρα πινακίδες της Ακαδημίας, είχα να πάρω κάτι ενίκια, πρέπει να πάρω πινακίδες από κλειστήριο με το οποίο να πάω στο νησί μου, θα χάσω τις διακοπές και μετά πρέπει να γυρίσω στην Αμερική. Κατά τη συνήθη πρακτική του βουλευτικού γραφείου, έγραψα μια κάρτα, Άδων Γιουριάδης, παρακαλώ πολύ, εξυπηρετή στον κύριο. Μη σοκάρεστε, γίνονται εδώ στην Ελλάδα και τα κόρονα τώρα. Έχω σταματήσει ένα καλό βαθμό. Πήγε ο κύριος, πήρε τις πινακίδες, με ευχαρίστησε κτλ. Μετά από κάνα χρόνο, με έχει καλέσει στην Αμερική να μου δώσει το βραβείο του καλύτερου Έλληνα πολιτικού της χρονιάς. Δεν ξέρω αν ήταν επειδή τους πήσαμε την κλίση, δεν είμαι σίγουρη γι' αυτό. Λοιπόν, πάω στη Νέα Υόρκη να κάνω μια τρομερή εκδήλωση, ήταν εκεί ο Αρχιεπίσκοπος, ήταν η βουλευτής η Κάλλη Μαλώνη της Νέας Υόρκης, ήταν ο πρόμος του Bloomberg τότε του Δημάρχου, ήταν 1000 άτομα, κόσμος, χαμός. Την άλλη μέρα μας έχει καλέσει ο Αρχιεπίσκοπος στο Μητροπολιτικό Ναό στη διαλειτουργία. Πάμε το αυτοκίνητο να πάμε εκεί πέρα, δεν μπορούσαμε να παρκάρουμε. Γυρνάγαμε γύρω-γύρω, πουθενά θέση πάρκινγκ. Στη Νέα Υόρκη, μετά που είχε πάει, έχει αυτά τα μεγάλα κενά που είναι η πυροσβεστική κρουνή, που δεν παρκάρει ποτέ κανένας και για κανένα λόγο. Του λέω, βάλει τώρα παιδί μου σε ένα τέτοιο, να κατέβουμε να κάνουμε τον Αρχιεπίσκοπο, και άμα σπάω στους πινακίδες, τη μισή Νέα Υόρκη, χθες πήγαινε να συσβήσουνε. Μου λέει,
Είσαι τρελός! Λέω γιατί. Λέω άμα το πω αυτό στην Αμερική θα πετάξω στον Ατλαντικό μου λέει, δεν υπάρχω. Αν του λέω Νικολάκη, στην Ελλάδα όμως είδες ο Γεωργιάδη. Άλλο μου λέει Ελλάδα. Η Ελλάδα μου λέει είναι Ελλάδα. Προσέξτε. Ναι, δίκαιο, φυσικά είσαι δίκαιο. Μα γι' αυτό η Ελλάδα είναι έτσι. Ο πραγματικός λόγος που είναι η Ελλάδα έτσι είναι αυτός. Και ξέρετε ο πραγματικός λόγος γιατί επιμένω για την κρίση είναι ότι εμείς ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι από το πώς ήταν η Ελλάδα. Περνάγαμε ζάχαρη. Δεν θα αλλάζαμε ούτε βίδα. Τώρα αναγκαζόμαστε να σκεφτούμε ότι πρέπει να αλλάξουμε. Γιατί καταλαβαίνουμε ότι αν δεν την αλλάξουμε, δεν θα μπορούμε ποτέ να ζήσουμε όπως πρέπει. Γιατί όταν πια πρέπει να ζήσουμε με τα δικά μας τα λεφτά. Το ξέρετε τι να κάνουμε. Πρέπει να ξαναφτιάξουμε το χαρακτήρα που είχαμε πριν την έλευση του Ανδρέα Παπανδρέου το 81 στην Ελλάδα. Πρέπει να ξαναφτιάξουμε όπως ήταν πριν. Αυτό είναι πολύ δύσκολο γιατί ο Ανδρέας μας έμαθε στο εύκολο χρήμα. Και το εύκολο χρήμα είναι γλυκό χρήμα γιατί δεν έχει κόπο. Άρα λοιπόν περνάς ωραία με το εύκολο χρήμα. Τώρα πρέπει να ξαναμάθουμε ότι το χρήμα βγαίνει με υδρότα. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα για κάποιον που το εξεμάθει. Όχι ότι δεν μπορούμε να το μάθουμε και ικανοί είμαστε και έξυπνοι είμαστε και όλα που να τα κάνουμε. Απλώς θα μας πάρει λίγο χρόνο να συνειδητοποιήσουμε τη νέα μας πραγματικότητα. Να ξέρουμε σε αυτή τη νέα πραγματικότητα η αξιοκρατία δεν θα πει για λόγους ηθικούς. Θα πει γιατί αν δεν βγαίνουν μπροστά οι άξιοι, δεν έχει δημόσια διοίκηση προκοπής, δεν έχει παιδεία προκοπής, δεν έχει υγεία προκοπής, δεν έχει κράτος προκοπής. Γιατί θα κάνεις αξιοκρατία. Γιατί δεν μπορείς να ξοδεύεις αβέρτα χρήματα για να ψηλολειτουργεί και να κρύβεται η ανεπάρκεια κατά του σπατάλη. Αλλά πρέπει να δουλεύει και ένα αποτελεσματικό. Άρα θα πρέπει να είναι το καλύτερο. Γι' αυτό θα πρέπει να ασχοληθεί με την αξιοκρατία. Σε αυτή τη νέα Ελλάδα δεν μπορεί να έχει σχολεία που θα πηγαίνει ο καθένας να κάνει κατάληψη 200 χρόνια γιατί ξύπνησε του τούτου θα κάνει κατάληψη. Ή πανεπιστήμια. Καλά που είναι τα δουλειά του Πρωθυπουργού. Άρα θέλει προσπάθεια. Θέλει προσπάθεια, θέλει όραμα, μπορεί να γίνει, μπορούμε να το κάνουμε και αν με εκλέξετε την άλλη Κυριακή, σας υπόσχομαι να το κάνουμε. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.